Το αίτημα της αριστεράς, η Κύπρος να είναι ελεύθερη από ξένες στρατιωτικές βάσεις και να μην ενταχθεί στο ΝΑΤΟ, τόνισε ο Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ στην ομιλία του στην παγκύπρια εκδρομή της ΕΔΟΝ στο Τρόοδος. Ο Στέφανος Στεφάνου ανέφερε πως η εξόρμηση της ΕΔΟΝ έχει πίσω της μία ιστορία δεκαετιών, αλλά εκφράζει ακόμα την απέτηση και τον αγώνα της αριστεράς η Κύπρος να αποτελεί γέφυρα ειρήνης και συνεργασίας στην περιοχή και όχι ορμητήριο των ξένων. Πρόσθεσε ότι το ΑΚΕΛ συνεχίζει μαζί με ολόκληρο το λαϊκό κίνημα και παρά την απεσιοδοξία που υπάρχει να αγωνίζεται για επίτευξη λύσης στο Κυπριακό. Δεν μπορούμε, είπε, να συμβιβαστούμε ούτε με το status quo, ούτε με τη διχοτόμηση. Δεν μπορούμε να συμβιβαστούμε ούτε με το status quo, ούτε με τη διχοτόμηση. Για μας και το status quo και η διχοτόμηση αποτελούν πηγή για νέους κινδύνους και νέες περιπέτειες για την πατρίδα μας και τον λαό μας, Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους.